Σήμερα εγώ και οι συμπαίκτες μου ίσως κάναμε το χειρότερό μας ξεκίνημα από την αρχή της σεζόν. Δεν μπήκαμε συγκεντρωμένοι στο παιχνίδι και δυστυχώς αυτό πληρώσαμε από μια ομάδα που έχει έμπειρους παίκτες και εκμεταλλεύεται το κάθε λάθος. Στο δεύτερο ημίχρονο πήγαμε πολύ δυνατά, καταφέραμε, ισοφαρίσαμε γρήγορα, είχαμε κάποιες ευκαιρίες, αλλά για άλλη μια φορά δεν μπόρεσα και δεν μπορέσαμε να τις αξιοποιήσουμε. Προσωπικά είμαι πολύ χαρούμενος που ανήκω στην ομάδα του Τρινάβου και είχα πει κάτι στην αρχή της σεζόν ότι θα είναι η έκπληξη πρωταθλήματος και χαίρομαι πάρα πολύ που πέφτω μέσα. Καλή συνέχεια στην ομάδα του Γενιακού, εύχομαι να πετύχουν τους στόχους τους και εμείς να συνεχίσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί όσο μέχρι σήμερα. Θέλετε να κάνει κάποια ερώτηση?